γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπισκοτάκια αλμυρά. Έτσι, είναι για όλες τις ώρες, γίνονται πεντανόστιμα και είναι πανεύκολη συνταγή. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό να συνεχίσω. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλω 250 γραμμάρια γάλα, έτσι, ή μία κούπα. Η κούπα μέτρησής μου είναι 250 γραμμάρια χωρητικότητας νερού. Οπότε, μία κούπα γάλα, μία κούπα καλαμποκέλαιο, ένα κουταλάκι του γλυκού καπνιστή πάμπρικα, πιπέρι. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε θυμάρι ή ρίγανη, αλάτι, μην το παρακάνετε με το αλάτι γιατί το τυρί που θα βάλουμε θα είναι αλμυρό. Έτσι, ανακατεύω λίγο. Εδώ έχω τυρί σκληρό πούδρα. Έτσι, εγώ θα χρησιμοποιήσω 2 κούπες παρμεζάνα, είναι 200 γραμμάρια. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να βάλετε κάποια δυνατή σε γεύση κεφαλογραβιέρα, έτσι, ή πεκορίνο. Λοιπόν, θα βάλουμε και αυτό μέσα. Αυτό που θέλουμε σε αυτή τη συνταγή είναι να έχουμε ένα σκληρό τυρί που να μην λιώνει εύκολα, γιατί αν βάλετε κάποιο τυρί που λιώνει θα σας γίνει η ζύμη σας λαστιχωτή, πράγμα που δεν θέλουμε, τη θέλουμε μπισκοτένια. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις κρίσεις και 3 κουταλάκια του γλυκού baking powder, είναι 20 γραμμάρια. Ανακατεύω λίγο και ενσωματώνω. Δεν βάζουμε ποτέ όλο το αλεύρι μαζί, θα το βάλουμε σταδιακά. Έτσι, γιατί τα άλευρα από μάρκα σε μάρκα διαφέρουν. Αλεύρι δεν σας είπα, είναι 4 κούπες, είναι 600 γραμμάρια. Ζυμώνουμε για μισό λεπτάκι να ενσωματωθούν καλά τα υλικά μας. Έχουμε μία ζύμη η οποία βλέπετε δεν κολλάει στα χέρια. Βλέπετε. Λοιπόν, θα αφήσουμε τώρα τη ζύμη μας να ξεκουραστεί και επανέρχομαι. Αφήσαμε 15 λεπτά, ξεκουράστηκε η ζύμη, κοιτάξτε πως έγινε, πως μαλάκωσε. Έτσι, θα πάρουμε ένα κομμάτι από τη ζύμη μου. Θα το ανοίξουμε κορδονάκι, πιέζοντας όμως, γιατί επειδή έχει το τυρί, μπορεί να σας δημιουργεί μέσα κενό αέρα και να σας πάει η ζύμη. Μην αγχωθείτε καθόλου, πιέζετε και ανοίγετε. Κόβω στη μέση. Διορθώνω λιγάκι. Το πάχος είναι αυτό. Κόβω εδώ. Τα αφήνω στην άκρη.
Θα κάνω το ίδιο και εδώ. Και θα τα βάλω σε ταψί με ραδόκολλα. Εντάξει, το πρώτο μου ταψί είναι έτοιμο. Εδώ έχω ένα αυγό, θα βάλω νερό μέσα, ένα σφινάκι, ανακατεύω, κοιτάξτε τώρα, εδώ βλέπετε το ασπράδι αυγού δεν σπάει. Σε αυτή την περίπτωση τι κάνετε, tip, μία τσιμπιά αλάτι. Κοιτάξτε τώρα. Βλέπετε, κοιτάξτε τώρα πως διαλύθηκε. Ένα απλό άλυμα και πασπαλίζουμε με σουσάμι. Λοιπόν, ψήνουμε 200 βαθμούς αντιστάσεις, πάνω κάτω, προθερμασμένο φούρνο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Το ταψί μας στη μέση του φούρνου. Λοιπόν, τα πρώτα μου κριτσινάκια είναι έτοιμα, έτσι, τώρα είναι μαλακά, όμως, εάν τα θέλετε να είναι τραγανά, δηλαδή να γίνει το κριτσίνι που γνωρίζετε, μπορείτε να τα ξαναβάλετε στο φούρνο 130 βαθμούς αέρα, έτσι, και να τα αφήσετε μέχρι να αφυδατωθούν. Εμάς μας αρέσουν έτσι και θα τα αφήσω έτσι, αλλά εάν τα θέλετε τραγανά, στο φούρνο ξανά στους 130 βαθμούς αέρα αυτή τη φορά, περίπου 30 με 40 λεπτά, για να γίνουν τραγανά. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις, και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.